Ο εινοτουρισμός αποτελεί μία από τις πλέον επιτυχημένες ανερχόμενες μορφές εναλλακτικού τουρισμού παγκοσμίως. Πρόκειται για μία περιήγηση στον κόσμο του κρασιού, την οποία απολαμβάνουν οι επισκέπτες, συνδυάζοντάς την με τις διακοπές τους. Στόχος είναι η δημιουργία μιας νέας ειδικής αγοράς, της οποίας οι καταναλωτές μοιράζονται την αγάπη τους για το κρασί. Και κάπως έτσι αβίαστα γίνεται εδώ στην περιοχή αυτό το πάντρεμα των ειδικών μορφών τουρισμού, ώστε ο επισκέπτης να έχει μια μοναδική αυθεντική τουριστική εμπειρία. Στον ίδιο άξονα κινήθηκε και η μερίδα «Τουρισμός, Συνοτουρισμός και Επιχειρηματικότητα μετά την πανδημία» που συνδιοργάνωσαν ο Σύλλογος Γυναικείας Επιχειρηματικότητας, Ανάπτυξης και Πολιτισμού Νομού Ηλίας Ολυμπιάδα με την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και το κτήμα Μπριντζίκη Άμπελον στο Λατζόι. Όραμα του Συλλόγου μας είναι να ενισχύσουμε τη γυναικεία επιχειρηματικότητα και γενικότερα την ανάπτυξη του πολιτισμού μας στον τόπο αυτό τον ευλογημένο που ζούμε, την αρχαία Ολυμπία, που είναι κοιτίδα του φωτός, όπου ξεκίνησε το πνεύμα του Ολυμπισμού και του εφαγωνίζεστε. Γιατί πιστεύουμε πραγματικά ότι το κρασί είναι μέρος του brand name της Δυτικής Ελλάδας και ο εινοτουρισμός, που αποτελεί και το κεντρικό άξονα της σημερινής εκδήλωσης, έναν πολύ σημαντικό κλάδο, στον οποίο έχουμε πολλούς καλούς λόγους να επενδύσουμε. Εμείς αντιλαμβανόμαστε την τουριστική ανάπτυξη της Δυτικής Ελλάδας ως μια πραγματικά ολοκληρωμένη εμπειρία. Μια εμπειρία που περιλαμβάνει και πολλά άλλα στοιχεία, αναπόσπαστο μέρος των οποίων είναι η τοπική γαστιμαδία, τα τρόφιμα, τα ποτά, που σε εξαιρετική ποσότητα και ποιότητα παράγει ο τόπος μας. Και ιδιαίτερα η Βόρεια Πελοπόννησος και ενώ τους νομούς Ηλίας, Αχαΐας και Κορινθίας. Η Περιφερειακή Αρχή στο πλαίσιο ανάδειξης του γαστρονομικού τουρισμού πρωτοπορεί με βάση τις διεθνείς τάσεις, πραγματοποιώντας μελέτες και σχεδιάζοντας και υλοποιώντας σύγχρονους τρόπους ανάδειξης και προβολής. Στο πλαίσιο αυτό της προσπάθειας, είμαστε σήμερα εδώ, ώστε να υιοθετήσουμε μια νέα στρατηγική για τη Δυτική Ελλάδα σύμφωνα με το Εθνικό Σχέδιο Ανάδειξης της Γαστρονομίας, το οποίο προωθείται μέσα από μια ενιαία ταυτότητα για τη χώρα μας σε εκθέσεις και συνέδρια του εξωτερικού. Κεντρική ομιλήτρια στην ημερίδα που στόχος της ήταν να αναδείξει τις προοπτικές του εινοτουρισμού στην Ηλία, που αποτελεί και το ελπιδοφόρο μέλλον, το οποίο είναι ικανό να αλλάξει σε συνδυασμό με τον ελληνικό πολιτισμό τη δυναμική του νομού, που κάνει ήδη σημαντικά βήματα προς αυτή την κατεύθυνση, ήταν η Υφυπουργός Τουρισμού Σοφία Ζαχαράκη, με τα μηνύματα που έστειλε να είναι ξεχωριστά. Ως αρμόδια υφυπουργός για τα θέματα των ειδικών μορφών τουρισμού και της τουριστικής εκπαίδευσης, πήρα συνειδητά κάποιους μήνες πριν από τον Ιανουάριο του 2021 που πήγα στο Υπουργείο την πρωτοβουλία και την απόφαση να δοθεί μια ιδιαίτερη προτεραιότητα στο θέμα του εινοτουρισμού ανάμεσα σε πολλές εναλλακτικές ενδιαφέρουσες μορφές τουρισμού. Λόγω της αξιοσημείωτης δυναμικής που ανέφερε ήδη ο Νητάριος του κλάδου για το συνολικό τουριστικό μας προϊόν. Έτσι, μαζί με τον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού, τον ΕΟΤ μας, ξεκινήσαμε κάποιους μήνες πριν, αρκετούς μήνες πριν, ένα οδηπορικό, κύριε Βουτζίκη. Πήγαμε και πηγαίνουμε σε όλη την Ελλάδα. Θεωρούμε ότι σήμερα είναι μια ιδιαίτερα σημαντική, πρέπει να σας προστάσει, την οποία ίσως να εντάξουμε στο επίσημο πρόγραμμά μας. Η ελληνική περιφέρεια μπορεί και οφείλει να δημιουργήσει το δικό της πρότυπο τουριστικής ανάπτυξης, εστιάζοντας την ποιότητα, την ισορροπία και όλη αυτή την ποικιλομορφία, τη διαφορετικότητα, αποτρέποντας και όλο τον χωρισμό μπορεί να προέλθει. Σκοπός του εινοτουρισμού είναι η επαφή των ξένων επισκεπτών με την εινοπαραγωγή και όσοι επιθυμούν να γίνουν μελλοντικοί καταναλωτές πραγματοποιώντας αγορές κρασιού από τις συγκεκριμένες περιοχές. Με επισκέψεις σε αμπελώνες που καλλιεργούνται διάφορες ποικιλίες ταφυλιών και συνοπεία στα οποία γίνεται η παραγωγή του κρασιού, μαθαίνει ο κόσμος πως φτάνει στο μπουκάλι και στο τέλος το τραπέζι του. Ο εινοτουρισμός για μας δεν είναι μια κεφαλίδα ή ένα τυχαίο άρθρο. Είναι στην πραγματικότητα ένα θέμα ανάπτυξης, επιβίωσης και ένα απολύτως απαραίτητο να διαβώσουμε με κάθε δυνατό τρόπο τις μοναδικότητες της Ηλίας και της αρχαίας Ολυμπίας. Όχι μόνο για τους ανυπέρβλητους αρχαιολογικούς θησαυρούς, αλλά και τη σύγχρονη εξέλιξη της ιστορίας των τελευταίων 5.000 χρόνων. Αυτό που παίρνω μαζί μου όμως έρχοντας είναι ότι δεν θα δούμε να φτάσουμε. Θα δούνε έναν λίπνο πολιτισμό, θα δούνε κάτι διαφορετικό. Δεν θα δούνε απλά ότι έχει γεωθερμία που δεν το χωρίζει σε κανένα άλλο εινοπήλιο. Δεν θα δούνε απλά ότι έχουν εγκαταστήσει το φωτοβολταϊκό πάρκο που συλλέγουμε και έχω αγγίσει. Θα δούνε όμως μια ολοκληρωμένη σύγχρονη παραγωγή, η οποία χρησιμοποιεί τις δυνάμεις της κοινωνίας, της φύσης και της τοπικής
όχι μόνο γυναικείας αλλά συνολικής ενεργής και δυναμικής που παρουσιάζουν οι εργαζόμενοι. Και πιστεύω ότι στο τέλος θα φύγουν εμπνευσμένοι από μία και μοναδική κουβέντα που είπα σήμερα το πρωί. Η Αθήνα είναι ό,τι είναι. Εδώ είναι ό,τι φτιάξουμε. Και αν δεν έχουμε εδώ να φτιάξουμε, δεν έχουμε πιθανά να φτιάξουμε.